δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Δεν έκανε πρόβα. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Μετά από 5-6 γάμους θα κοιμάσαι. Ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Ωραίος.